Τι να μην κάνεις ποτέ άμα σε καλέσουν σε μια ομιλία για να μιλήσεις. Νούμερο 1. Μην είσαι πολυσιακός. Μην πας εκεί με μια παρουσίαση όλο για το πόσο φανταστικός είσαι, τι έχετε κάνει σαν εταιρεία και σας παρακαλώ προσλάβετε με. Οκ, θα μιλήσεις για τον εαυτό σου, δεν το συζητώ και θα πεις κάποια πράγματα, αλλά εσύ μια-δύο διαφάνειες. Νούμερο 2. Κράτα τον χρόνο σου. Σε παρακαλώ, κράτα τον χρόνο σου, ειλικρινά. Δηλαδή, σου λένε οι διοργανωτές ότι έχεις να μιλήσεις 10 λεπτά. Χρονομέτρησέ το και μίλα 10 λεπτά. Δεν είναι τόσο δύσκολο όσο φαντάζεσαι, μπορείς να το κάνεις. Και νούμερο 3, και είναι κάτι που έχω πει αρκετές φορές. Εσύ όταν πας ομιλητής σε ένα συνέδριο, είναι πολύ πιθανό στα κενά που έχεις στο coffee break ή στο lunch break κτλ. Να θέλει κάποιος να σου μιλήσει. Να σου κάνει κάποιες ερωτήσεις που δεν μπόρεσε να σου κάνει να μιλούσες. Κάτσε. Μην πας απλά για την ομιλία σου και να εξαφανιστείς μετά και να φύγεις ρε εσύ. Κάτσε, άκου και τους άλλους τι έχουν να πούνε. Πάνε λίγο πιο νωρίς, μπορεί να έχεις κάποιον ομιλητή πριν από σένα, μπορείς κάπως να μπορείς να συνδυάσεις το ένα με το άλλο. Δώσε λίγο αξία και λίγο σεβασμό στο event στο οποίο σε έχουν καλέσει. Αυτά.